Το σχολείο μας το έχουμε τοποθετήσει έτσι, ώστε η μεγάλη πλευρά να κοιτάει τον νότο και να μπαίνει ήλιο το χειμώνα. Έχουμε τοποθετήσει μεγάλα ανοίγματα στη νότια πλευρά, μεσαία ανοίγματα στην Ανατολή και μικρά ανοίγματα στο βορρά, για να προστατεύσουμε το σχολείο από τους δυνατούς ανέμους. Επίσης, έχουμε τοποθετήσει παράθυρα πάνω και κάτω από τα παράθυρά μας, ώστε να μας προσφέρουν το καλοκαίρι δροσιά. Τα φιλοβόλα δέντρα τα έχουμε τοποθετήσει νότια από το κτίριο για να μπαίνει ο ήλιος το χειμώνα και να ζεσταίνεται το σπίτι, ενώ να μην μπαίνει το καλοκαίρι και να έχουμε δροσιά. Τα αϊθαλή δέντρα τα έχουμε τοποθετήσει στη βόρεια πλευρά του κτίριου για να προστατεύουν το κτίριο από τους βόρειους ανέμους. Τα δέντρα τα έχουμε φτιάξει από πυλό, ξυλάκια και βαμβάκι. Έχουμε φυτέψει φυτά στον κήπο μας, ώστε οι μάγειρες του σχολείου να πάρουν ό,τι χρειάζονται για να φτιάξουν φρέσκα φαγητά. Την ανεμογεννήτρια για παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας την έχουμε τοποθετήσει βορειοανατολικά. Η ανεμογεννήτρια έχει φτιαχτεί από ένα καλαμάκι, μία πινέζα και 3 ξυλάκια. Τα φωτοβολταϊκά για ακόμη περισσότερη ενέργεια τα έχουμε τοποθετήσει στην ταράτσα και κοιτάνε τον νότο. Τα φωτοβολταϊκά τα έχουμε φτιάξει από αφρόδες χαρτόνι, μίνι ξυλάκια και αλουμινόχαρτο. Επιπλέον, έχουμε βάλει και γεωθερμία. Η γεωθερμία μας βοηθάει να θερμαίνουμε το κτίριο. Κάτω σκοποστοποίησης και να ανακυκλώνουμε ώστε άμα κάποιο παιδί δεν έχει φάει όλο το φαγητό του, να το βάζουμε εκεί μέσα και να το κάνουμε λίπασμα και τα φυτά. Επίσης, έχουμε κάνει ανακύκλωση για να ανακυκλώνουμε ανακυκλώσιμα υλικά όπως το πλαστικό και το αλουμίνιο. Έχουμε τοποθετήσει microbit με αισθητήρα φωτός, ώστε το βράδυ να βλέπουν οι περαστικοί που πηγαίνουν. Επίσης, έχουμε τοποθετήσει δεξαμένη νερού, ώστε να το χρησιμοποιούμε για άλλους λόγους, όπως να πλένουμε τα πάνελ ή για το καζανάκι. Επιπλέον, εργαστήκαμε μαζικά. Τα κύρια υλικά που χρησιμοποιήσαμε ήταν ένα κουτί παπουτσιών, μακετόχαρτο, χαρτοτενία, αφρόδες χαρτόνι και δεν βάλαμε πλαστικό. Ψήσαμε το σχολείο μας να έχει αυτά χαρακτηριστικά, διότι όλοι είχαμε τη δυνατότητα να φέρουμε τα υλικά που χρειάζεται και να συμμετέχουμε. Το κύριο φέρ ήταν ότι μάθαμε τρόπους εξοικονόμησης ενέργειας και εργαστήκαμε μαζικά. Θέλω να προσθέσω πως έχουμε βάλει και από μέσα μόνωση με βαμβάκι και αφρολέξ.